φίλοι μου, αυτό που επρόκειτο να παρακολουθήσετε είναι η συνέχεια μιας μετατροπής η οποία αφορά την χρήση ενός ηλεκτρικού κινητήρα πλυντηρίου για ηλεκτρικό κινητήρα ποδηλάτου. Στην πρώτη μου προσπάθεια, την οποία μπορείτε να τη δείτε κάνοντας κλικ στο πάνω μέρος της οθόνης, είχα φτάσει σε κάποια αδιέξοδα. Είχα κατασκευάσει ένα μονόμπρατσο πλαίσιο και χρησιμοποίησα τον ηλεκτρικό κινητήρα του πλυντηρίου ως πίσω τροχό αυτού του ποδηλάτου. Αυτό δημιουργούσε αρκετά προβλήματα, διότι λόγω του φλεξαρίσματος που έπαιρνε ο ρότορας του ηλεκτρικού κινητήρα, υπήρχε κίνδυνος να κουμπίσουν οι μαγνήτες επάνω στο στάτορα. Έτσι λοιπόν κατάργησα την παλιά διάταξη και έφτασα σε αυτή την καινούρια, στην οποία πλέον ο κινητήρας του πλυντηρίου έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Χρησιμοποιώ νέους μαγνήτες νεοδυμίου, οι οποίοι είναι πολύ ισχυροί, σε διάταξη Hallback Array. Ταυτόχρονα χρησιμοποιώ έναν controller, έναν VESC, που δουλεύει με πολύ μεγαλύτερη τάση και με πολύ μεγαλύτερη ένταση. Όσοι θέλετε να δείτε το ποδήλατο αυτό στον δρόμο, μπορείτε να πάτε προς το τέλος του βίντεο. Όσοι θέλετε να δείτε τη διαδικασία της μετατροπής, απλά αφήνετε να συνεχίσει το βίντεο. Οι παλιοί μαγνήτες, οι εργοστασιακοί, έχουν αφαιρεθεί από τον ρότορα του κινητήρα μας και ήρθε η ώρα για τους νέους, τους νεοδυμίου, οι οποίοι θα μπουν σε διάταξη Hallback Array. Από ό,τι βλέπετε, το μέγεθος αυτών των μαγνητών είναι αρκετά μικρό, έχουν πλευρές πρόσωψης 5 χιλιοστά επί 5 χιλιοστά, το μήκος τους είναι 20 χιλιοστά, 2 εκατοστά λοιπόν. Στο σύνολό τους θα χρειαστούν 144 μαγνήτες για να καλύψουν την περίμετρο του ρότορα και εδώ τώρα βλέπετε τους 24 από αυτούς. Έτσι πως είναι τοποθετημένοι, βλέπετε τα ζευγάρια κολλητά να κοιτάνε προς την ίδια κατεύθυνση και βλέπετε μεταξύ των ζευγαριών κάποιους άλλους που είναι μόνοι τους και κοιτάνε προς τα ζευγάρια, δεν κοιτάνε προς το κέντρο του μοτέρ. Αυτό γιατί θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα πολύ ισχυρό μαγνητικό πεδίο από την εσωτερική πλευρά του μοτέρ και ένα ασθενές μαγνητικό πεδίο από την εξωτερική. Μπορείτε να ανατρέξετε στο διαδίκτυο να δείτε το φαινόμενο Hallback Array με τους μαγνήτες για να καταλάβετε πώς λειτουργεί αυτό. Για να σταθεροποιήσουμε αυτούς όλους τους μαγνήτες όμως στον ρότορα και με τις δυνάμεις που θα ασκηθούν, θα χρειαστούν κάποιες πλαστικές θήκες οι οποίες θα εκτυπωθούν στον τρισδιάστατο εκτυπωτή. Έχω σχεδιάσει αυτές τις θήκες, θα τις δείτε τώρα, είναι αυτές εδώ. Τώρα εδώ βλέπετε τη μία από αυτές, είναι 6 στο σύνολό τους, μετακινώ λιγάκι για να φανεί καθαρά, είναι αυτή εδώ. Έχει ακριβώς το μέγεθος του κάθε μαγνήτη που θα υποδεχτεί και θα μπορέσουν αυτές οι 6 θήκες να κολληθούν πάνω στο ρότορα και να κρατήσουν τους 144 μαγνήτες. Εδώ θα τους δούμε και όλους μαζί. Ενισχυμένη η εσωτερική πλευρά, ανίσχυρη η εξωτερική.
βλέπετε έχουν μπει οι μαγνήτες επάνω στο ρότορα, είναι καινούργιοι μαγνήτες νεοδυμνίου, είναι πάρα πολύ ισχυροί μαγνήτες. Έχουν μπει σε διάταξη Hallback Array με τα 6 slots που εκτυπώθηκαν στον 3D εκτυπωτή. Κράτησα τη ρόδα έτσι όπως ήταν στο προηγούμενο project για να την έχω σαν βάση. Τώρα θα πρέπει να φύγουν όλες οι ακτίνες και να μείνει ο ρότορας μόνος του για να μπει επάνω στο στάτορα. Λοιπόν, ο ρότορας και στάτορας έχουν μπει μαζί στο παλιό σκελετό. Έχω βάλει 3 hall sensors που έχουν μπει σε αυτή τη συγκεκριμένη θέση που και η ίδια εταιρεία βάζει τους δικούς της. Απλά η εταιρεία έχει 2 hall sensors, εμείς εδώ έχουμε 3. Για να μπουν οι hall sensors έχω εκτυπώσει στον τρισδιάστατο εκτυπωτή μια βάση και πηγαίνουν μαζί τα καλώδια των hall sensors μαζί με τις 3 φάσεις στο controller. Ο controller είναι ένας VESC, ο οποίος έχει πολλές δυνατότητες για να παραμετροποιηθεί από τον υπολογιστή, από το VESC Tool. Είναι ένα software το οποίο σου προσφέρει η εταιρεία για να μπορέσεις να κάνεις αυτές τις αλλαγές. Αυτή τη στιγμή το έχω στην επιλογή FOC. Είναι αυτή η επιλογή η οποία συνιστάται όταν έχεις ένα πολύ ιδιαίτερο μοτέρ και είναι η επιλογή που μπορεί και του δίνει την πιο ομαλή και την πιο ροπάτη κύληση. Θα τα ακούσετε τώρα πώς δουλεύει. Έχει πολύ ομαλή κύληση, σχεδόν αθόρυβη. Εδώ είναι στο τέρμα των στροφών του. Να πούμε ότι μπορεί να γυρίσει αυτός ο κινητήρας στα 48V περίπου με 650 στροφές, πράγμα που σημαίνει ότι είμαστε κοντά στα 13 kV. Νούμερο 3 με 4 φορές μικρότερο από όσο είχαμε με τους προηγούμενους μαγνήτες. Άρα αυτό σημαίνει ότι βάζοντας πιο ισχυρούς μαγνήτες σε ένα κινητήρα αυτόματα πέφτουν τα kV του, πέφτουν αρκετά. Σίγουρα θα μπορεί να τραβήξει και περισσότερη ένταση με αυτή τη διάταξη. Και τώρα θα το γυρίσω και στο BLDC για να δείτε ποια είναι η διαφορά στη κύληση με αυτή τη λειτουργία, την οποία ας πούμε προσφέρουν οι περισσότεροι controller που υπάρχουν στο εμπόριο. Δίνω την εντολή στον controller να δουλέψει BLDC. Είναι πάρα πολύ άγρια η κύληση, έχει πολύ έντονο ήχο. Τα ακούτε, μεγάλη διαφορά. Το ξαναγυρίζω στο FOC. Και εδώ έχουμε μια πολύ καλύτερη κύληση. Οπότε μένει να αφαιρέσω τον κινητήρα επάνω από αυτό το πλαίσιο και συνέχεια να μπει στο καινούριο πλαίσιο και να είναι ο κινητήρας που θα δουλέψει με ένα gear reduction 1/2, 1/1,5, 1/1,75, στέλνοντας κίνηση σε έναν πίσω τροχό και να δούμε πώς ανταποκρίνεται στο δρόμο. Το ποδήλατο που θα χρησιμοποιηθεί για να μπει το καινούριο βελτιωμένο πλέον μοτέρ πλυντηρίου είναι αυτό που βλέπετε. Είναι ένα σκελετό στον οποίο έχω κατασκευάσει πριν από περίπου 5-6 μήνες. Είναι ένα ιδιαίτερο πλαίσιο, το οποίο το έχω επιλέξει για να χρησιμοποιήσω το μοτέρ επάνω σε αυτό για τον προφανή λόγο. Έχει πολύ χώρο ενδιάμεσα από τους δύο τροχούς.
Εδώ λοιπόν, επειδή το μοτέρ μας έχει πολύ μεγάλη διάμετρο, εδώ μπορεί να χωρέσει και να στέλνει κίνηση με μια αλυσίδα στο πίσω γρανάζι, στο πίσω τροχό. Η επόμενη κίνηση λοιπόν είναι να κολληθεί η βάση του κινητήρα σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο, μετρώντας αποστάσεις πάνω, κάτω και μπροστά, ώστε να μην έχουμε κάποια επαφή. Αφού σταθεροποιηθεί η βάση, θα μπει πάνω ο κινητήρας, θα μπει η αλυσίδα και θα στέλνει πίσω το γρανάζι που έχω ήδη τοποθετήσει στο πίσω κέντρο. Για πρώτη φορά βέβαια δοκιμάζω κάτι το οποίο δεν το έχω δει και κάπου αλλού. Είναι ένα γρανάζι το οποίο έχει πιαστεί από την ίδια πλευρά του κέντρου μαζί με το φρένο. Ο δίσκος είναι 203 χιλιοστά. Αυτό σημαίνει ότι το κάλιπερ του δισκόφρενου θα είναι αρκετά ψηλά, ώστε να μην ακουμπάει επάνω στο γρανάζι. Χωροταξικά δεν έχω πρόβλημα, δηλαδή η αλυσίδα δεν θα βρίσκει επάνω στο κάλιπερ όταν θα γυρίζει για να παίρνει κίνηση από τον κινητήρα μας. Ακόμα ένας δίσκος υπάρχει στο μπροστινό μέρος. Είναι και αυτός 203 χιλιοστά, νομίζω θα έχουμε αρκετά ισχυρά φρένα. Υπολείπονται κάποιες λεπτομέρειες για να ολοκληρωθεί ο σκελετός. Αφού μπει ο κινητήρας, θα πρέπει να ολοκληρώσει το κάθισμα. Κάτω από το κάθισμα, σε αυτό το χώρο θα μπουν οι μπαταρίες με το controller. Κάποιο καλώδιο θα φεύγει μπροστά για να έχω το χειριστήριο και μετά θα πάει για βάψιμο και για δοκιμές στον δρόμο. Βλέπετε, ο κινητήρας έχει μπει στο κέντρο του πλαισίου. Έχουμε φτάσει στην ολοκλήρωση του project. Μένει να κάνω κάτι τελευταίο το οποίο σκεφτόμουν. Αυτό έχει να κάνει με την εξωτερική στήριξη του κινητήρα, ο οποίος κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του και όταν πιάνει τη μέγιστη ροπή του, υπάρχει κίνδυνος να φλεξάρει στη βάση του πάνω, να χαλαρώσει η αλυσίδα και ίσως αυτή να βγει. Οπότε έχω κολλήσει επάνω στο σκελετό μια σταθερή αντιρρίδα, η οποία έχει ένα εσωτερικό σπήρωμα. Αυτό το σπήρωμα καταλήγει σε άξονα και σε ένα ρουλεμάν περιστροφικό. Το ρουλεμάν το περιστροφικό θα πιάσει πάνω στον άξονα που βλέπετε εδώ και γυρίζει ανεξάρτητος με τον κινητήρα, ώστε να παρέχει αυτή την στήριξη την επιπλέον στο κινητήρα, να κρατάει κόντρα όταν αυτός τραβάει με πάρα πολύ μεγάλη δύναμη την αλυσίδα για να γυρίσει ο τροχός. Οπότε μένει να τοποθετήσουμε αυτόν τον άξονα, μπαίνει κάπως έτσι. Ασφαλίζουμε τα παξιμάδια μπροστά πίσω και ένα ακόμα παξιμάδι ασφαλίζει το ρουλεμάν το περιστροφικό πάνω στον εσωτερικό άξονα. Ωραία. Ωραία. Υπάρχει ένα σταθερό σημείο στήριξης εξωτερικό του κινητήρα μας, ο οποίος γυρίζει ανεξάρτητα από την μέσα πλευρά.